Η συνταγή που προτείνουμε σήμερα υπηρετεί την καλή διατροφική συμπεριφορά. Το ψάρι αποτελεί μια πολύ θρεπτική και υγιεινή τροφή, πλούσια σε πρωτεΐνες υψηλής βιολογικής αξίας. Αυτό πολύ απλά σημαίνει ότι το ψάρι μπορεί εισάξια να αντικαταστήσει το κρέας, μιας και παρέχει όλα τα απαραίτητα αμινοξέα, τα οποία δεν μπορεί να συνθέσει ο ανθρώπινος οργανισμός. Για τα λαχανικά τα λόγια είναι περιττά. Να μια εύκολη συνταγή που συνδυάζει και τα δύο. Για την εύκολη, νόστιμη αλλά κυρίως υγιεινή συνταγή μας, ψάρι με πατάτες και καρότα στο φούρνο, βάζουμε στη βάση ενός πυρήμαχου σκεύους, του γνωστού μας πυρέξ, ελαιόλαδο και προσθέτουμε τις πατάτες, τα καρότα, τα κρεμμύδια, το σκόρδο, το ψάρι μας και το δεντρολίβανο με το αλάτι και το πιπέρι. Αφού ξαναβάλουμε λίγο λάδι, ανακατεύουμε καλά όλα τα υλικά μας. Στη συνέχεια το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να ψήσουμε το φαγητό μας σε μέτρια φωτιά στο φούρνο για 20 με 25 λεπτά. Ένα πανέμορφο υγιεινό και πολύ εύκολο γεύμα με ψάρι και λαχανικά στο φούρνο είναι ήδη έτοιμο. Καλή σας όρεξη! Πάμε τώρα στην πρεμιέρα μιας νέας ενότητας στην εκπομπή μας, Sport Shopping. Η νούμερο 1 αλυσίδα καταστημάτων fitness στη χώρα μας είναι τα Extreme Stores, με 40 καταστήματα στην Ελλάδα και άλλα 2 στην Κύπρο. Εμείς και επισκεφτήκαμε το κατάστημα του Αμαρουσίου και ετοιμάσαμε ένα βίντεο, στο οποίο οι σύμβουλοι διατροφής μας ενημερώνουν για τα συμπληρώματα διατροφής και τα ωφέλη τους και μας προτείνουν το καταλληλότερο για την προστασία και θεραπεία αρθρώσεων και τενόντων. Τα Extreme Stores, η αμιγώς ελληνική εταιρεία, ξεκίνησαν την επιτυχημένη πορεία τους το Μάρτιο του 2000 από τον Πειραιά. Από την πρώτη μέρα ίδρυσής τους, τα Extreme Stores έθεσαν ως πρωτεύοντα στόχο τους να επιβραβεύσουν τους ανθρώπους που γυμνάζονταν συστηματικά, προσφέροντας τα πιο ποιοτικά, ασφαλή και αποτελεσματικά προϊόντα εκγύμνασης και σωστής διατροφής. Έτσι παρέμειναν προσιτά στις τιμές τους και πάντα πρώτα στην αναλογία ποιότητας προς τιμή. Μια σημαντική παροχή στα μέλη τους είναι η Golden Member Card, η κάρτα που κάνει τις αγορές στα Extreme Stores ακόμα πιο συμφέρουσες, γιατί σας προσφέρει προνόμια, ωφέλη και κέρδος κάθε στιγμή, αφού οι συγκεντρωμένοι πόντοι των αγορών εξαργυρώνονται με δωρεάν προϊόντα. Ας τα γνωρίσουμε. Ποια είναι τα ωφέλη που μας προσφέρουν τα συμπληρώματα διατροφής? Επιστημονικές έρευνες έχουν δείξει ότι υπάρχουν φυσικές ουσίες που βοηθούν τον άνθρωπο στην μακροζωία, στην ευεξία και στην καλή λειτουργία του οργανισμού του. Δυστυχώς όμως, λόγω των βιομηχανοποιημένων τροφών και την έλλειψη γνώσης πάνω στην διατροφολογία, έχουν οδηγήσει τον σύγχρονο άνθρωπο στην κακή διατροφή. Εκεί λοιπόν έρχονται τα συμπληρώματα διατροφής για να καλύψουν αυτό το κενό που δημιουργείται. Παναγιώτη, τι περιέχουν τα συμπληρώματα διατροφής, πώς παρασκευάζονται? Τα συμπληρώματα διατροφής περιέχουν φυσικές ουσίες σε μορφή εύληπτη και εύκολα αφομοιώσιμη από τον οργανισμό, και οι εταιρείες που αναλαμβάνουν την κατασκευή τους προσέχουν πάντα, σύμφωνα με τα ευρωπαϊκά πρότυπα και τα παγκόσμια πρότυπα, να επιλέγουν τις σωστές πρώτες ύλες, οι οποίες ελέγχονται φυσικά και από εθνικούς οργανισμούς φαρμάκων της εκάστοτε χώρας, ακόμα και τις ίδιες της δικής μας της Ελλάδας. Τα προϊόντα των Extreme Stores είναι γνωστοποιημένα από τον Εθνικό Οργανισμό Φαρμάκων και υπάρχει αντίστοιχα και το κατάλληλο προσωπικό που είναι εξειδικευμένο ώστε να κάνει την κατάλληλη πρόταση και για τη δοσολογία αλλά και για τη χρήση. Η δημοφιλέστερη κατηγορία συμπληρωμάτων, όπως πιστεύω οι περισσότεροι γνωρίζουν, είναι οι πρωτεΐνες, τα συμπληρώματα πρωτεϊνών, που ανάλογα με το στόχο που έχει ο κάθε ασκούμενος μπορεί να είναι υποκατάστατα γεύματος, μπορεί να είναι λιγότερο θερμιδικές, να έχουν στόχο την αύξηση της άλεπης μυϊκής μάζας. Υπάρχουν πάρα πολλές μορφές και από διάφορες πηγές. Μπορεί να είναι πρωτεΐνη αυγού, μπορεί να είναι πρωτεΐνη γάλακτος, μπορεί να είναι ένα σύμπλεγμα πρωτεϊνών, από διάφορες πηγές, ανάλογα πάντα με τη στοχοποίηση. Αρετή, ποιο προϊόν θα πρότεινες για την προστασία των αρθρώσεων και των τενόντων των ασκουμένων? Η πρόταση η οποία έχουμε εμείς εδώ στα Extreme Stores για την θεραπεία αλλά και την πρόληψη στην ουσία των αρθρώσεων είναι το συγκεκριμένο προϊόν, το οποίο ονομάζεται Flexit Liquid από την εταιρεία Nutrend. Μια εταιρεία η οποία απευθύνεται σε αθλητές παγκοσμίου επίπεδου και οφείλουμε να τονίσουμε ότι είναι η μοναδική εταιρεία που έχει και συμμετοχή σε Ολυμπιακούς αγώνες, σπονσοράροντας τους αθλητές της. Από ποιους μπορεί να χρησιμοποιηθεί? Είναι ένα προϊόν το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί από οποιονδήποτε αθλητή που η άσκησή του είναι πάρα πολύ σκληρή και εντατική,
αλλά πλέον και από κάθε άνθρωπο οποιασδήποτε ηλικίας, ο οποίος πολύ συχνά μπορεί να έχει προβλήματα όσο αφορά στις αρθρώσεις του, από γόνατα, μέση, αγκώνα, ακόμα και το πιο συχνό που συναντάμε στις μέρες μας, μια απλή τενοντίτιδα. Γιατί να το προτιμήσουμε, δηλαδή το Flexit Liquid? Ποια είναι τα συγκριτικά πλεονεκτήματα σε σχέση με προϊόντα που κυκλοφορούν και στην αγορά και εδώ? Το Flexit Liquid, όπως μπορούμε να δούμε και στο προϊόν μας, είναι ένα από τα προϊόντα τα οποία είναι πολύ ολοκληρωμένο, καθώς συγκεντρώνει μεγάλες ποσότητες βασικών συστατικών που αναφέρονται και στην προστασία αλλά και στην θεραπεία των πόνων που μπορεί να δημιουργηθούν λόγω αρθρώσεων, τα οποία είναι χονδροϊτίνη, γλυκοσαμίνη, χονδροϊτίνη, σε όλους μας γνωστό το κολαγόνο και το ιαλουρονικό οξύ. Και όλα αυτά με μόνο μια μικρή δόση 15 ml την ημέρα. Κάτι το οποίο μπορούμε να κάνουμε όλοι, πιστεύω, στην καθημερινότητά μας. Ήρθε η ώρα για το tip της εβδομάδας. Εσείς που γυμνάζεστε σε γυμναστήριο ή σκοπεύετε να ξεκινήσετε τώρα, δείτε το προσεκτικά αν δεν θέλετε να πέσετε κάποια στιγμή από το διάδρομο. Διαχειριστείτε το φόβο του να πέσετε από το διάδρομο έχοντας υπόψη τα εξής. Ο καλύτερος τρόπος για να αποφύγετε αυτό το ατύχημα που και τραυματισμό μπορεί να προκαλέσει, αλλά και ντροπή, είναι απλά να προσέχετε. Όταν τρέχετε, να κοιτάζετε ευθεία μπροστά. Μην μιλάτε στο τηλέφωνο, μην στέλνετε μηνύματα και μην παρακολουθείτε τηλεόραση. Κατά διαστήματα ελέγξτε σε ποιο σημείο του διαδρόμου βρίσκονται τα πόδια σας και ότι δεν φεύγετε προς τα πίσω. Πριν ξεκινήσετε, εντοπίστε πού ακριβώς βρίσκεται το μεγάλο κόκκινο κουμπί με την ένδειξη stop, το οποίο σταματά το διάδρομο σε περίπτωση που το χρειαστείτε. Το καλύτερο όμως μας το συμβουλεύει η προπονήτρια των Extreme Stores, Αρετή Κατσιγιάννη. Μόλις ανεβείτε στο διάδρομο, δεθείτε με το κλειδί ασφαλείας, ώστε όταν φύγετε προς τα πίσω να σταματήσει ο διάδρομος. Σε κάθε περίπτωση να έχετε υπόψη το απόφθεγμα του κουλφούκιου. Η μεγαλύτερη δόξα για τον άνθρωπο δεν είναι να μην πέσει ποτέ, αλλά να μπορεί να σηκώνεται όταν πέφτει. Φτάνουμε στο τέλος, αλλά πριν σας αποχαιρετήσουμε, έχουμε να σας χαρίσουμε 2 ζευγάρια παπούτσια running Saucony. Όλοι όσοι μας στείλατε μηνύματα στον διαγωνισμό της εκπομπής, έχετε μια δεύτερη ευκαιρία. Εδώ θα μας βοηθήσουν φυσικά οι καλεσμένοι μας. Να ξεκινήσουμε από εσάς, κυρία Απατσού. Θέλω να μου πείτε ένα νούμερο από το 1 μέχρι το 25. 17. Είναι ο Χαράλαμπος Σκαφιδάς, που το τηλέφωνο τελειώνει σε 474. Και εσείς, κύριε Τσικρικέ? Το 23. Άγγελος Μπουλασίκης, όπου το τηλέφωνο τελειώνει σε 200. Πριν σας αποχαιρετήσουμε, σας θυμίζουμε ότι μπορείτε να γίνετε μέλη της 3W Feel Good Sports Club για να απολαμβάνετε επιστημονικές υπηρεσίες των συνεργατών της και να εξασφαλίσετε προνόμια και εκπτώσεις. Επισκεφτείτε τη σελίδα μας Feel Good Sports και δείτε τον τρόπο. Να σας ευχαριστήσω και τους δύο που ήσασταν σήμερα στην εκπομπή. Εμείς ευχαριστούμε. Αγαπητοί τηλεθεατές, μαζί θα τα ξαναπούμε την άλλη Κυριακή στις 7 το απόγευμα εδώ στο Channel 9. Ευχαριστούμε που μείνατε μαζί μας. Καλό βράδυ και feel good!